Κυρίες, δεσποινίδες, κύριοι, γεια σας και καλώς ήρθατε στο 12ο επεισόδιο του Hellenic DNA. Ένας χρόνος λειτουργίας. Πέρασαν 12 μήνες από τότε που οραματιστήκαμε την δημιουργία του πρώτου διαδικτυακού δελτίου με έδρα τη Νέα Υόρκη, που θα παρουσιάζει με σφαιρική και αμερόληπτη ενημέρωση τα σημαντικά νέα και τις δράσεις των Ελλήνων της Αμερικής. Πήραμε το ρίσκο και επιλέξαμε συνειδητά να προσφέρουμε στοχευμένες υπηρεσίες με εξειδίκευση στην ποιοτική εικόνα. Σε αυτούς τους 12 μήνες ταξιδέψαμε σχεδόν παντού στην Αμερική και εκατοντάδες σπουδαίοι Έλληνες της Διασποράς μας τίμησαν, χαρίζοντάς μας τις εμπειρίες τους. Με τα λόγια τους, όλοι οι άνθρωποι που φιλοξενήθηκαν στο Hellenic DNA μας έκαναν να είμαστε ακόμη πιο προσιλωμένοι στο στόχο μας. Ένας στόχος που είχε καθοριστεί από την πρώτη μέρα που ξεκινήσαμε. Και αυτός δεν ήταν άλλος από την διάδοση και διάσωση του ελληνικού πολιτισμού και της ελληνικής γλώσσας. Σήμερα, ένα χρόνο μετά, μπορούμε να είμαστε υπερήφανοι για το επίτευγμά μας στη δημόσια σφαίρα. Ένα εγχείρημα που ανταποκρίθηκε στις υψηλές απαιτήσεις της νέας ηλεκτρονικής εποχής, μιας και τα social media άλλαξαν τα δεδομένα στη δημοσιογραφία και την ενημέρωση. Είμαστε ευγνώμονες πρώτα και κύρια στις επιχειρήσεις που μας στηρίζουν διαφημιστικά και μας εμπιστεύτηκαν από την πρώτη στιγμή, και φυσικά στους χιλιάδες τηλεθεατές μας οι οποίοι ενδιαφέρονται για αυτό το φιλόδοξο εγχείρημα στην Αμερική. Ο δρόμος δεν ήταν εύκολος και στην αρχή φαίνονταν τρομακτικά ανηφορικός. Χρειάστηκε τιτάνιος αγώνας για να βρούμε τον μπούσουλά μας. Δεν υπήρχαν ούτε συνταγές, ούτε κατευθυντήριες οδηγίες, ούτε χρήματα. Υπήρχε μόνο αγάπη και μεράκι για αυτό που παρουσιάζουμε και φυσικά όραμα για τον ελληνισμό. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, κυρίες, δεσποινίδες, κύριοι, η ωραία περιπέτεια και το παραγωγικό ταξίδι του Hellenic DNA να προβάλλει τις αρετές σπουδαίων προσωπικότητων που θα γίνουν παράδειγμα στους απανταχού Έλληνες και φιλέλληνες της γης συνεχίζεται. Μείνετε μαζί μας και δείτε στο σημερινό επεισόδιο τα εξής. Η χρυσή Ολυμπιονίκης του Ρίο, Κατερίνα Στεφανίδη, λίγο πριν την Ολυμπιάδα του Τόκιο, άνοιξε την καρδιά της στο Hellenic DNA που την συνάντησε στο σπίτι της, στο Cleveland των Ηνωμένων Πολιτειών. Ο Υφυπουργός Εξωτερικών Κώστας Βλάσης βρέθηκε στις Ηνωμένες Πολιτείες, πραγματοποιώντας πολύ σημαντικές συναντήσεις σε Ουάσιγκτον και Νέα Υόρκη. Το Hellenic DNA στην έκθεση New York Times Travel Show 2020, που πραγματοποιήθηκε στον εκθεσιακό χώρο Javits Center της Νέας Υόρκης. Ο διπορικός στον Καναδά και συγκεκριμένα στο Μόντρεαλ για να συναντήσουμε τον πρόεδρο της ελληνικής κοινότητας Μίνζωνος Μόντρεαλ, Ανδρέα Κρυλή. Ένας χρόνος Hellenic DNA, η διαδικτυακή τηλεοπτική πλατφόρμα με βάση τη Νέα Υόρκη, συνεχίζει με πρωτογενές υλικό να αναδεικνύει τον ελληνισμό στην Αμερική. Δείτε τι μας εύχονται στην κάμερά μας σημαντικοί Έλληνες της Διασποράς. Η καλύτερη Ευρωπαία αθλήτρια για το 2017 στο Hellenic DNA. Κατερίνα Στεφανίδη, μια καταπληκτική Ελληνίδα αθλήτρια που μεσουρανεί στον παγκόσμιο στίβο και μας κάνει υπερήφανος με τις συνεχόμενες επιτυχίες, φιλοξενείται στο σημερινό επετειακό επεισόδιο. Η Κατερίνα Στεφανίδη, από τότε που κατέκτησε το χρυσό Ολυμπιακό μετάλλιο στο άλμα επί κοντό, ανεβαίνει συνεχώς στο βάθρο σε όλες τις μεγάλες διοργανώσεις του στίβου, σε ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο. Η χρυσή Ολυμπιονίκης του Ρίο θα είναι και η τελευταία λαμπαδιδρόμος επί ελληνικού εδάφους στις 19 Μαρτίου, που θα μεταφέρει την Ολυμπιακή φλόγα στο Παναθηναϊκό στάδιο. Λίγο πριν την μεγάλη τελετή στο στάδιο της Αθήνας και λίγους μήνες πριν τους Ολυμπιακούς Αγώνες που θα πραγματοποιηθούν στο Τόκιο, η Κατερίνα Στεφανίδη άνοιξε την καρδιά της στο Hellenic DNA, που βρέθηκε στο σπίτι της, στο Cleveland των Ηνωμένων Πολιτειών. Στο πλάι της πάντα ο Μιτς Κρίερ, σύζυγος και προπονητής της.
φθινόπωρο του 2015 και μέναμε πιο κοντά στο downtown, μια περιοχή που λέγονταν Euclid. Ο στόχος ήταν να αγοράσουμε ένα σπίτι, πιθανότατα από κάποια τράπεζα, ένα σπίτι πιο παρατημένο που ήθελε δουλειά. Όταν είναι έτοιμο μέχρι ενός σημείου να μπορέσουμε να μετακομίσουμε σε αυτό και να συνεχίσουμε ζώντας μέσα στο σπίτι τη δουλειά. Έτσι, αγοράσαμε αυτό το σπίτι από μια τράπεζα, νομίζω δεν είχε κατοικηθεί για 4 ή 5 χρόνια πριν το αγοράσουμε. Το 2016, λοιπόν, το τέλη Μαρτίου, μετακομίσαμε στο υπόγειο αυτού του σπιτιού. Όλο το υπόλοιπο σπίτι ήταν υποκατασκευή, μόνο ξύλα παντού. Ούτε γυψοσανίδες, ούτε τίποτα. Η αλήθεια είναι ότι μας αρέσει πάρα πολύ η ζωή που κάνουμε αυτή τη στιγμή, γιατί καταφέρουμε να είμαστε περίπου 6 μήνες στην Αμερική, 6 μήνες στην Ελλάδα. Νομίζω ότι κάθε χώρα έχει να προσφέρει κάτι διαφορετικό. Για μένα, για την καριέρα μου στον αθλητισμό, νομίζω ότι έχω αυτή τη δυνατότητα να προπονούμε και στις δύο χώρες, έχει και εμένα να μου προσφέρει πολλά πράγματα. Εδώ πλέον κάνουμε προπόνηση σε ένα πανεπιστήμιο, νιώθω σαν μέρος μιας ομάδας. Είναι κάτι που στην Ελλάδα δεν το έχουμε τόσο πολύ, γιατί ο καθένας κάνει προπόνηση. Είναι έτσι κι αλλιώς ένα ατομικό αγώνισμα και ένα ατομικό άθλημα. Στην Ελλάδα έχω όλα τα παιδάκια που έρχονται στην προπόνηση και όταν κάνω άλματα κάθονται και με βλέπουν. Δηλαδή η κάθε χώρα για μένα και από αθλητικής άποψης μόνο έχει κάτι να μου δώσει. Και μας αρέσει πάρα πολύ το ότι καταφέρουμε να αναζούμε μισό εδώ, μισό εκεί. Λοιπόν, θα πω όλη την αλήθεια για τη διαφορά της Αμερικής και της Ελλάδας. Η αλήθεια είναι ότι επειδή όλα τα χρήματα στην Αμερική βρίσκονται σε πανεπιστημιακό επίπεδο, τα περισσότερα πανεπιστήμια έχουν όντως πολύ καλύτερες εγκαταστάσεις. Έχουν εγκαταστάσεις που είναι και πιο καινούργιες, πιο καλές, με την τελευταία τεχνολογία. Αυτό σημαίνει για 4 χρόνια. Μετά πάει το πανεπιστήμιο. Πολλές φορές, για ένα παράδειγμα, είμαι εγώ που μετακόμισα μετά τα 4 χρόνια, έφυγα από το πανεπιστήμιό μου. Πήγα σε άλλο πανεπιστήμιο στο οποίο φοιτούσα κιόλας και δεν μου επέτρεπα να κάνω προπόνηση στο στίβο του πανεπιστημίου στο οποίο φοιτούσα. Δηλαδή, μετά από τα 4 χρόνια δεν τους ενδιαφέρεις πια σαν αθλητής. Όταν θεωρείσαι στην Αμερική επαγγελματίας, professional, δεν είσαι πια μέρος της πανεπιστημιακής ομάδας, δεν τους ενδιαφέρεις. Οπότε μετά από αυτά τα 4 χρόνια αυτού του παράδεισου, ίσως τα πράγματα γίνονται πολύ πιο δύσκολα. Και για μένα, όταν μετακόμισα τότε από το πανεπιστήμιο μου στο Phoenix, κάναμε προπόνηση στην αυλή του προπονητή μου, ο οποίος είχε ρίξει ένα διάδρομο τσιμέντο και από πάνω ένα ρολό μόντο να μπορούμε να τρέχουμε, το οποίο ήταν περίπου 30 μέτρα. Δηλαδή οι άντρες, εγώ χωρούσα και όλη μου τη φορά που είναι 16 βήματα, οι άντρες δεν τη χωρούσαν όλη τους τη φορά. Και βέβαια όταν έπρεπε να τρέξουμε οτιδήποτε περισσότερο από 30 μέτρα, πηγαίναμε σε ένα τοπικό λύκειο, αφού είχε κλείσει, και πηδούσαμε ένα φράχτη, ώστε να μπούμε μέσα στο στίβο του λυκείου και να κάνουμε οτιδήποτε 50-60 μέτρα, οτιδήποτε άλλο. Οπότε τα πράγματα κάναμε βάρη στον γκαράζ του, άνοιγε τον γκαράζ του, έβγαζε το αμάξι του και βγάζαμε τα βάρη. Δηλαδή δεν είναι πουθενά ιδανικά τα πράγματα και σίγουρα εκείνα τα 3 χρόνια περίπου που ήμουν στο Phoenix, οι συνθήκες προπόνησης στην Ελλάδα ήταν πολύ καλύτερες από τις συνθήκες προπόνησης που έχω εγώ. Και γι' αυτό ήταν και μία από τις επιλογές που κάναμε να έρθουμε εδώ, ήταν γιατί αυτή η ιδιωτική εγκατάσταση ήταν όντως πολύ καλύτερη. Αλλά όπως είπα, πληρώναμε $25 την ημέρα. Δηλαδή έφτανε περίπου $500 το μήνα. Ήταν σχεδόν σαν ενίκιο, πάνω από το ενίκιο που πληρώναμε εκείνη τη στιγμή. Οπότε δεν είναι πουθενά τέλεια τα πράγματα. Ο αθλητισμός για μένα, ανάλογα με το ποια περίοδο της ζωής μου μιλάμε, νομίζω ήταν κάτι διαφορετικό. Ήρθα στην Αμερική με μια αθλητική υποτροφία. Ο αθλητισμός μου έδωσε μια κορυφαία εκπαίδευση. Μου έδωσε η Αμερική τη δυνατότητα να συνδυάσω τον αθλητισμό και τις σπουδές μου, που θα ήταν πολύ πιο δύσκολο να το έχω κάνει στην Ελλάδα και στο ίδιο επίπεδο και τις σπουδές και τον αθλητισμό. Μέσω του αθλητισμού γνώρισα τον άντρα μου. Όταν μετακόμισα στην Αμερική, αν με είχες ρωτήσει τότε, θα μπορούσα να σου πω ότι εγώ δεν βρίσκω διαφορά. Οι άνθρωποι είναι άνθρωποι παντού. Τώρα που έχω ζήσει τόσα χρόνια και έχω ζήσει και εκτός πανεπιστημίου, γιατί είπαμε το πανεπιστήμιο είναι ένας παράδεισος, μια ωραία κατασκήνωση που ζεις για 4 χρόνια. Αυτό που έχω παρατηρήσει περισσότερο απ' όλα είναι ότι οι άνθρωποι εδώ ζουν για να δουλεύουν. Όλοι μου οι φίλοι που αποφοίτησαν από το Stanford, από τα καλύτερα πανεπιστήμια στην Αμερική, τα πρώτα τους ειδικά χρόνια στη δουλειά, δουλεύανε 80 ώρες τη βδομάδα. Δεν είχαν καμία μέρα off, ή αν είχαν μια μέρα off, δουλεύανε 10 και 12 ώρες την ημέρα στις καθημερινές.
Σίγουρα πιστεύω ότι πλέον αλλάζει και αυτό στην Ελλάδα με την κρίση και σίγουρα πολλοί άνθρωποι δουλεύουν πολλές παραπάνω ώρες και για πολύ λιγότερο λεφτά από ό,τι είχαν συνηθίσει. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και με την κρίση, θεωρώ ότι στην Ελλάδα οι άνθρωποι δουλεύουν για να βγάλουν αυτά τα χρήματα και να ζήσουν. Να κάνουν τη ζωή τους, να βγουν, να είναι με τους φίλους τους, να πάνε στην παραλία, να πάνε στο μια εβδομάδα διακοπές. Δεν υπάρχει αυτή η κουλτούρα εδώ. Μεγάλωσα στην Αθήνα και οι δύο γονείς στην Παλίνη. Και οι δύο γονείς μου μεγάλωσαν κυρίως στην Αθήνα και οι δύο γονείς μου κάνανε στίβο. Ήταν και οι δύο μέλη της εθνικής ομάδας, με σπρώξαν από μικρή ηλικία στον αθλητισμό και πιστεύω ότι είδανε και ένα ταλέντο σίγουρα σε μένα, δεν νομίζω ότι ήταν τυχαίο. Σίγουρα δεν είχα, ας πούμε, ταλέντο στις τέχνες, για παράδειγμα. Θα πω κάτι που δεν το έχω πει πολλές φορές. Με τις επιτυχίες είδα πολύ αγάπη από τον κόσμο, από κάποιο κόσμο, αλλά είδα και ζήλια από κάποιον άλλον, πολύ. Και αυτό που θα ήθελα να πω σε αυτούς που έχουν δείξει λοιπόν την αγάπη, είναι ότι το ότι καταφέρνουν με την επιτυχία τη δική μου να αισθανθούν χαρούμενοι και περήφανοι, λέει κάτι για αυτούς τους ίδιους. Δεν λέει κάτι για αυτό που έκανα εγώ. Εγώ πάω κάθε μέρα, κάνω την προπόνησή μου, έτυχε να πάρω κάποια μετάλλια, θα μπορούσα να μην τα είχα πάρει. Το ότι εκείνοι οι ίδιοι μπορούν να χαρούν με τη δικιά μου επιτυχία, με την επιτυχία κάποιου άλλου, για μένα λέει κάτι για εκείνους. Και το ότι κάποιοι δεν μπορούν, λέει κάτι για εκείνους επίσης. Είναι σίγουρα παγκόσμιο συναίσθημα ζήλια, αλλά νομίζω υπάρχουν δύο είδη. Υπάρχει η ζήλια το ότι αχ, πόσο θα ήθελα να ήμουν κι εγώ εκεί και να είχα καταφέρει κι εγώ αυτό. Και υπάρχει και η ζήλια που λέω ότι θες να πεθάνει η κατσίκα του γείτονα. Δηλαδή δεν θες να καταφέρεις εσύ να φτάσεις σε αυτό το επίπεδο, αλλά θες αυτός που έχει φτάσει σε αυτό το επίπεδο να πέσει. Οι οποίοι αναγκάστηκαν να φύγουν στο εξωτερικό, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, βλέπουν τις επιτυχίες μας με έναν διαφορετικό τρόπο και ίσως και τις δικές μου λίγο παραπάνω με έναν διαφορετικό τρόπο, γιατί αισθάνονται ότι κατά έναν τρόπο με το ζόρι έφυγα από την Ελλάδα για να καταφέρω αυτές τις επιτυχίες. Σαφώς δεν είναι τελείως αλήθεια όλο αυτό, αλλά νομίζω ότι μου έχουν μια ιδιαίτερη αγάπη και τους έχω κι εγώ μια ιδιαίτερη αγάπη, γιατί αν δεν έχεις ζήσει στο εξωτερικό, και ιδιαίτερα για τόσα χρόνια, νομίζω δεν μπορείς να καταλάβεις αυτή τη διαφορά. Οι Έλληνες που φύγανε και μείνανε στο εξωτερικό κρατιούνται τόσο πολύ παραπάνω από τις παραδόσεις και από ό,τι είχαν μάθει να κάνουν στην Ελλάδα και έχει λόγο αυτό. Και εγώ τα τελευταία χρόνια, ενώ είμαι στην Αμερική περίπου 10 χρόνια τώρα, τα πρώτα χρόνια δεν το καταλάβαινα τόσο. Όσο μεγαλώνεις και οριμάζεις, το καταλαβαίνεις πολύ παραπάνω. Εδώ έχουμε τα βάνη μας. Εδώ είναι ένα μηχάνημα που πήραμε που δεν το έχουμε χρησιμοποιήσει ποτέ. Ο Μίτσης θέλει να βάλει τους κρίκους πάνω στο ψηλό σαλόνι. Εκεί πάμε να μην καταστρέφουμε τα βάνη εκεί, οπότε τις έχουμε εδώ κάτω. Νομίζω ούτε εγώ ούτε ο Μίτσης είμαστε έτοιμοι για ένα παιδί, ούτε εγώ ούτε ο Μίτσης το θέλουμε τόσο πολύ ακόμα και δεν θεωρούμε ότι είναι και σωστό. Πρώτον, γιατί θα φανεί σχεδόν ότι το κάναμε με το ζόρι, γιατί απλά ήταν η σωστή χρονική στιγμή. Και δεύτερον, γιατί σκοπεύω να συνεχίσω αθλητισμό και δεν θα ήθελα να είμαι η μαμά που κάθε εβδομάδα φεύγει για άλλο αγώνα και το μεγαλώνει η γιαγιά το παιδί. Όχι ότι η γιαγιά δεν θα χαιρόταν να το μεγαλώσω, αλλά αυτή τη στιγμή για μας δεν μας φαίνεται πολύ λογικό. Ίσως, εγώ είμαι ακόμα 29, ο Μίτσης είναι 31 χρονών, ίσως 1-2 χρόνια, αν με ξαναρωτήσεις, να πω κάτι διαφορετικό. Εγώ θέλω να ευχηθώ να καταφέρετε να βρείτε και να μιλήσετε και να πάρετε συνέντευξη από όλους όσους Έλληνες του εξωτερικού θέλετε και μπορείτε, γιατί πιστεύω ότι υπάρχουν πολλοί Έλληνες τους οποίους δεν τους έχουμε ακούσει ποτέ, οι οποίοι είναι καλύτεροι στον τομέα τους, στις επιστήμες, στον αθλητισμό, στις τέχνες, οτιδήποτε και δεν τους ξέρουμε καν. Και νομίζω θα ήταν πολύ σημαντικό να τους μάθουμε. Εύχομαι στο Hellenic DNA μακροβιότητα.
Ο Υφυπουργός Εξωτερικών Κώστας Βλάσης βρέθηκε στις Ηνωμένες Πολιτείες πραγματοποιώντας πολύ σημαντικές συναντήσεις σε Ουάσιγκτον με τον Υπουργό Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών Μάικ Πομπέο και στη Νέα Υόρκη με εκπροσώπους ομογενειακών φορέων της ελληνικής κοινότητας. Το Hellenic DNA τον ακολούθησε στην ετήσια εκδήλωση του Συλλόγου Επαρχίας Κινουρίας, όπου έδωσαν το παρόν πολλοί συμπατριώτες του Αρκάδες, στην Ομοσπονδία Ελληνικών Σωματείων Μίζωνος Νέας Υόρκης, στον ελληνικό ραδιοφωνικό σταθμό της Νέας Υόρκης Κόσμος FM και στην λαμπρή εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στο σχολείο του Αγίου Δημητρίου με αφορμή τον εορτασμό της Παγκόσμιας ημέρας ελληνικής γλώσσας. Ο ελληνισμός είναι οικουμενικός και αυτό είναι κάτι το οποίο το λέω παντού. Υπάρχει μια Ελλάδα εντός των γεωγραφικών ορίων της Ελλάδας και υπάρχει μια δεύτερη Ελλάδα εκτός γεωγραφικών ορίων. Εμείς θεωρούμε ότι η σχέση αυτή είναι αμφίδρομη και αυτή η κυβέρνηση θα κάνει ό,τι χρειάζεται και ό,τι περνά από το χέρι της για να γίνει ένα. Κύριε Σατζόγλου, αγαπητέ φίλε Πάνο, όπως γνωρίζεις έχω επισκεφτεί πάρα πολλές φορές στη Νέα Υόρκη. Αυτή τη φορά ήρθα με τη νέα μου ιδιότητα ως Υφυπουργός Εξωτερικών με αρμοδιότητα τον απόδημο ελληνισμό και σαφώς οι ευθύνες είναι πολύ μεγαλύτερες. Αυτό που είδα για άλλη μια φορά είναι η ιδιαίτερη θέρμη των Ελλήνων εδώ της Διασποράς όταν βλέπουν έναν άνθρωπο, έναν πολιτικό που έρχεται από τη μητέρα πατρίδα. Είδα πραγματικά μια αισιοδοξία η οποία βγαίνει στα πρόσωπα όλων, την οποία δεν την είχα δει τα προηγούμενα χρόνια, γιατί βλέπουν πραγματικά τα βήματα που κάνει αυτή η ελληνική κυβέρνηση για να αλλάξουν τα πράγματα. Και αυτό εγώ που τόνισα και το τονίζω παντού είναι ότι το θέμα των αποδήμων της Ελλήνων είναι πολύ ψηλά στην ιεραρχία σε αυτά που ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης έχει αυτή τη στιγμή στην ατζέντα. Υπάρχουν πάρα πολλοί Έλληνες του εξωτερικού που ήρθανε, επένδυσαν, χάσανε λεφτά. Έχει καεί η γούνα τους, όπως το λέμε λαϊκά, αλλά νομίζω αυτή τη στιγμή το επενδυτικό πλαίσιο έχει αλλάξει άρδιν. Βλέπετε ότι πραγματικά το πρόσωπο της Ελλάδας που βγαίνει προς τα έξω είναι διαφορετικό. Βλέπετε ότι αρχίζουν να μας υπολογίζουν διαφορετικά από τον πρόεδρο της Αμερικής μέχρι οποιονδήποτε άλλον εταίρο πρωθυπουργό σε κάποια άλλη χώρα. Το lobbying και η βοήθεια των Ελλήνων του εξωτερικού γίνεται ακόμα μεγαλύτερη και πιο σημαντική όταν βλέπουν ότι έχεις μια κυβέρνηση που πραγματικά τρέχει και υπηρετεί το καλό της πατρίδας. Βρίσκομαι εδώ ανάμεσά σας και διακατέχομαι από μια ιδιαίτερη συγκίνηση, γιατί θέλω και μου αρέσει να μιλάω από καρδιάς, πόσο μάλλον κάτι τέτοιες στιγμές που νιώθω ότι βρίσκομαι μέσα στο σπίτι. Η Ελλάδα για μένα είναι κάτι οικουμενικό, το λέω παντού, οικουμενικός ελληνισμός. Αν θα μπορούσα, θα το προτείνω κάποια στιγμή και στον Πρωθυπουργό. Θεωρώ θα έπρεπε ο τίτλος του Υφυπουργείου, το οποίο το χαρτοφυλάκιο έχω, να μην ήταν Υφυπουργείο Εξωτερικών με αρμοδιότητες στον απόδημο ελληνισμό, αλλά Υφυπουργείο Εξωτερικών για τον οικουμενικό ελληνισμό. Για μένα η ελληνική γλώσσα είναι προτεραιότητα. Συμβουλεύω τους πάντες που μένουν στο εξωτερικό να προσπαθούν να μαθαίνουν τα παιδιά τους σε ελληνικά. Σας βλέπω και σας κοιτώ στα μάτια και στα μάτια σας βλέπω τον κάθε γονέα που κάνει παιδιά εδώ στο εξωτερικό.
να μιλάτε στα παιδιά στα ελληνικά. Η ελληνική γλώσσα αποτελεί σημαντικό στοιχείο για να κρατήσουμε αυτή τη σχέση με τη μητέρα πατρίδα. Οι εντυπώσεις με τις οποίες θα επιστρέψω στην Ελλάδα είναι πραγματικά πάρα πολύ θετικές. Θα δω τις ομοσπονδίες μας, θα δω βέβαια και τους αρκάδες, να είμαι ξεκάθαρος, γιατί γνωρίζετε την ιδιαίτερη αγάπη που υπάρχει και στη δική μου πατρίδα. Ενδεχομένως γνωρίζετε, αλλά αυτό οφείλω να το τονίσω για να το ακούσουν όλοι οι διαδικτυακοί και τηλεοπτικοί σας φίλοι, ότι η πρόταση της κυβέρνησης και του ίδιου του Κυριάκου Μητσοτάκη είναι η ψήφος να είναι καθολική, να αφορά όλους όσους έχουν εκλογικά δικαιώματα στην Ελλάδα και ουσιαστικά να τους διευκολύνει να ασκήσουν αυτό το δικαίωμα όπου και αν βρίσκονται, ακόμη και επιστολικά. Για να περάσει αυτό το νομοσχέδιο χρειάζονταν 200 ψήφοι, του τέστην ότι έπρεπε να συνεργαστούν 4-5 κόμματα για να περάσει αυτό το νομοσχέδιο. Δυστυχώς αυτές οι ψήφοι δεν υπήρχαν, επομένως είχαμε να επιλέξουμε είτε στο να εμείνουμε στην αρχική μας πρόταση και να μείνει με τις 158 ψήφους του τέστην να μην περάσει τίποτα, είτε να κάνουμε τους απαραίτητους συμβιβασμούς και να γίνει το πρώτο βήμα, το οποίο αφορά μια μερίδα Ελλήνων που έχουν έρθει στο εξωτερικό, αλλά σίγουρα δεν αφορά το όλον. Και αυτό ειδικά δεν αφορά τους περισσότερους που κατοικούν στην Αμερική. Οφείλω να το τονίσω αυτό. Ότι ο διπλωματικός δρόμος και οι διπλωματικές κινήσεις που έκανε η Ελλάδα και για του Πρωθυπουργού του Κυριάκου Μητσοτάκη και για του Υπουργού του κ. Δένδια, φαίνεται πλέον ότι η Ελλάδα παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο στη Μεσόγειο. Κύριε Σατζόγλου, αγαπητέ φίλε Πάνο, επειδή για όσους δεν ξέρουν έχουμε δώσει και πολλές ραδιοφωνικές εκπομπές στο Κόσμος FM και γνωριζόμαστε από την εποχή που δεν ήμουν καν βουλευτής, αλλά και την εποχή που ως βουλευτής ερχόμουν για να δω τους αρκάδες της Νέας Υόρκης, να ξέρεις ότι πραγματικά επιτελείς ένα πάρα πολύ σημαντικό έργο. Η φωνή σου ακούγεται παντού, είσαι η φωνή του Έλληνα, είσαι η φωνή του οικουμενικού ελληνισμού, όπως ανέφερα πιο πριν, και να γνωρίζεις ότι με τις μικρές μας δυνάμεις ή τις μεγαλύτερες, όσο μπορούμε, όσο μπορώ, θα είμαστε δίπλα σου, γιατί πραγματικά κάνεις τη φωνή της Ελλάδας να ακούγεται ισχυρή και ακόμα και σε αυτό το πολυπολιτισμικό κέντρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Να έχεις υγεία, να έχεις δύναμη και πάντα προς τα πάνω. Με την συμμετοχή αρκετών συνεκθετών, στους οποίους συμπεριλαμβάνονται περιφέρειες και δήμοι, ο Ελληνικός Οργανισμός Τουρισμού, ΕΟΤ, συμμετείχε και φέτος στην έκθεση New York Times Travel Show 2020, η οποία πραγματοποιήθηκε στον εκθεσιακό χώρο Javits Center της Νέας Υόρκης. Πρόκειται για την μεγαλύτερη και μακροβιότερη ταξιδιωτική έκθεση για εμπόρους και καταναλωτές στη Βόρεια Αμερική. Είναι μια αμιγώς τουριστική διοργάνωση, η οποία απευθύνεται τόσο σε επαγγελματίες του τουρισμού, όσο όμως και στο κοινό, το οποίο έδειξε πραγματικά έντονο ενδιαφέρον για άμεση αγορά πακέτων διακοπών.
Όπως μάθαμε, οι Αμερικανοί επισκέπτες συνήθως επιλέγουν μεγάλα ταξίδια διάρκειας 10 έως 15 ημερών και οι περισσότεροι είναι περιηγητές οι οποίοι θέλουν να γνωρίσουν τον τόπο που επισκέπτονται, αναζητώντας νέες εμπειρίες. Η 17η έκθεση New York Times Travel Show. Είμαστε και πάλι εδώ, δεύτερη χρονιά με Silver Sponsorship. Η Ελλάδα με δυναμική παρουσία έκλεισε μια υπέροχη χρονιά το 2019 με άνοδο από τη ΣΥΠΑ και προσδοκούμε για ακόμα μια καλύτερη χρονιά από ό,τι δείχνουν οι κρατήσεις και οι προκρατήσεις για το 2020. Ο ελληνικός τουρισμός στα καλύτερά του και φέτος με τους συνεκτέτες μας από περιφέρειες και τον ιδιωτικό τομέα. Έχουμε μια πολύ δυναμική παρουσία με το νέο μας μήνυμα Greece Always in Season. Η Ελλάδα προσπαθούμε να την προωθήσουμε όλες τις εποχές του χρόνου. Είναι πάντα επίκαιρη. Για τους Αμερικανούς ακόμα περισσότερο από ποτέ έχουν την όρεξη, τη διάθεση και τη δίψα να μάθουν για την Ελλάδα και να την επισκεπτούν. Εμείς από την πλευρά μας ως Ελληνικός Οργανισμός Τουρισμού και Υπουργείου Τουρισμού για πρώτη φορά φέτος ξεκινήσαμε διαφημιστική καμπάνια τον Ιανουάριο, έχει ξεκινήσει ήδη εδώ και μερικές μέρες. Οι Αμερικανοί ως γνωστόν, επειδή είναι ένα υπερατλαντικό ταξίδι, κλείνουν τα ταξίδια τους περίπου 3 με 3,5 μήνες πριν και έτσι θέλουμε να υπάρχει μία ενημέρωση, μία προσέγγιση όσον αφορά το τι μπορούμε να προωθήσουμε και τι μπορούμε να δείξουμε από τη χώρα μας. Πολύ θεματικός τουρισμός, γαστρονομικός, sailing, θρησκευτικός τουρισμός. Προσπαθούμε να προωθήσουμε όλες τις μορφές και τον ιαματικό. Και αυτό μέσα σε ένα πλαίσιο που μας επιτρέπει να πούμε ότι η Ελλάδα μόνο θετικούς αριθμούς και θετικά ποσοστά έχει από τη ΣΥΠΑ πλέον τα τελευταία χρόνια και εφ' εξής. Συντασσόμαστε και εμείς με την εθνική πολιτική του ΕΟΤ που προβάλλει πλέον τη χώρα έξω από το Αίγιος Θάλασσα, δίνει εναλλακτικά προϊόντα. Η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας μπορεί πολύ εύκολα να το υποστηρίξει αυτή την πολιτική. Έχει μια πολύ μεγάλη ευρεία επίχυση όταν μιλάμε για τα βήματα του Απόστολου Παύλου στο κομμάτι του θρησκευτικού τουρισμού, για τον Όλυμπο όταν μιλάμε για τον εναλλακτικό τουρισμό, τις υπέροχες παραλίες φυσικά, την υπέροχη γαστρονομία. Μας αγαπάνε για αυτό σε όλο τον κόσμο, μας αγαπάνε και στην Αμερική. Η Ομογένεια στηρίζει από τη μία μεριά και από την άλλη κάνουμε συγκεκριμένη στρατηγική με την περιφέρεια, με τον Απόστολο Τζικώστα, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε αυξανόμενους αριθμούς και από αυτή την αγορά στην Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Μας δίνει μια πολύ μεγάλη δυνατότητα η Θεσσαλονίκη να έχει τις υποδομές αυτές που θα επιτρέπει το επόμενο διάστημα να αυξήσει το τουριστικό της μέγεθος. Η Θεσσαλονίκη είναι άλλωστε και η γαστρονομική πρωτεύουσα της χώρας. Σε απόσταση 60 λεπτά από αυτόν υπάρχουν πολύ αναλλακτικά προϊόντα και διάφορες εμπειρίες που μπορεί κάποιος να δει. Βρίσκεται στην καρδιά της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας και αντιλαμβάνεστε ότι είναι πραγματικά και μια πόλη η οποία πλέον αποκτά μια νέα δυναμική, καθώς η παγκόσμια αγορά ζητά τέτοιους προορισμούς, εύκολους στην πρόσβαση, οι οποίοι δίνουν πολλές δυνατότητες εναλλακτικών εμπειριών. Είναι η 4η χρονιά που βρίσκομαι στη Νέα Υόρκη, σε αυτή την έκθεση, στο New York Times Travel Show και πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ. Νομίζω πως η αμερικάνικη αγορά είναι κάποια αγορά που έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ο κόσμος αγαπάει την Ελλάδα και εμείς τουλάχιστον ως επιχειρηματίες στον τουρισμό προσφέροντας υπηρεσίες 5 αστέρων είμαστε κατάλληλο προϊόν για τους Αμερικανούς που θέλουν κάτι το καλύτερο οπωσδήποτε. Η Αμοργός είναι ένα νησί που αγαπιέται πάρα πολύ. Όταν έρθει κάποιος είναι οπωσδήποτε σίγουρο ότι θα ξανάρθει. Γενικά αρέσει σε όλον τον κόσμο που την επισκέπτεται. Θέλω να ομολογήσω ότι είμαστε πολύ χαρούμενοι. Αυτό που ενδεχομένως δεν γνωρίζει ο κόσμος εδώ, αλλά το γνωρίζουμε εμείς και ήταν και ο βασικός λόγος που μας έφερε, είναι το γεγονός ότι στην περιφέρειά μας το μεγαλύτερο ποσοστό επισκεψιμότητας το καταγράφουν οι Αμερικανοί και αν θέλετε ήταν και μια ηθική υποχρέωση δική μας
να τιμήσουμε αυτή τους την επιλογή και παράλληλα να τους δώσουμε από πρώτο χέρι, ας μου επιτραπεί η έκφραση, τις πληροφορίες, τις πολύτιμες πληροφορίες για την περιφέρειά μας. Το 2020 και το 2021 θα λάβουν χώρα σειρά από εκδηλώσεις και μιλάω ασφαλώς για τα 2.500 χρόνια από την ναυμαχία της Σαλαμίνας και των Θερμοπυλών και σαφέστατα για τα 200 χρόνια από την Επανάσταση του 1821. Σε όλες αυτές τις εκδηλώσεις θα έχουμε ενεργότατη συμμετοχή. Ήδη έχει στηθεί μια πάρα πολύ δυνατή ομάδα και δουλεύουμε εντατικά και φυσικά περιμένουμε όλο τον κόσμο να απολαύσει τις εκδηλώσεις μαζί μας. Και να δώσουμε και έτσι τα θερμά συγχαρητήρια και στο DNA που μετά από ένα χρόνο έχει κάνει μια πολύ καλή δουλειά. Ελπίζουμε να ήμασταν και εμείς γουρλίδες, γιατί ήμασταν από τους πρώτους που δώσαμε συνέντευξη και δώσαμε και την εικόνα μας σε αυτό το εγχείρημα. Ελπίζουμε να μακροημερεύσει και θα είμαστε εδώ για να υποστηρίζουμε και εμείς τη δουλειά της και το έργο τους. Χαίρομαι που βρίσκομαι εδώ πέρα στην εκπομπή στο DNA και θέλω να τους συγχαρώ για την πολύ καλή δουλειά που κάνουν και έχουν ήδη συμπληρώσει ένα χρόνο λειτουργίας. Να είναι πάντα καλά και να προσφέρουν έτσι για την Ελλάδα. Το κάνουν με πάρα πολύ αγάπη και εύχομαι να πηγαίνουν πάντοτε πάρα πολύ καλά και ισανότερα. Κάνοντας το οδηπορικό μας στον Καναδά και συγκεκριμένα στο Μόντρεαλ για να συναντήσουμε Έλληνες της Διασποράς, κάναμε και μία βόλτα στην παλιά πόλη που χαρακτηρίζεται από μεγάλα πέτρινα κτίρια και στενά δεδαλώδη δρομάκια που μας μετέφεραν σε μία άλλη εποχή. Αξίζει νομίζω τον κόπο να ταξιδέψετε για να ζήσετε αυτήν την εμπειρία. Στον Καναδά λοιπόν συναντήσαμε τον πρόεδρο της ελληνικής κοινότητας Μίζωνος Μόντρεαλ, Ανδρέα Κρυλή, ο οποίος μας μίλησε για τα ελληνικά ημερήσια σχολεία, τις 6 εκκλησίες, τις κοινωνικές υπηρεσίες, το αθλητικό κέντρο και όλα αυτά με άξονα πάντα την διατήρηση της ελληνικής ταυτότητας και γλώσσας. Η Ελλάδα για μένα είναι ο ελληνικός πολιτισμός, είναι η γλώσσα μας, είναι η θρησκεία μας. Ήρθανε οι γονείς μας από την Ελλάδα στον Καναδά και φέρανε ένα κομμάτι της Ελλάδας μαζί τους. Ποιο είναι το κομμάτι αυτό? Είναι το κομμάτι που μας λέγανε να μάθουμε τα ελληνικά. Θέλανε να γνωρίζουμε τη γλώσσα και να ξέρουμε να τη μιλάμε μεταξύ μας. Εγώ γεννήθηκα στο Μόντρεαλ. Οι γονείς μου μεταναστεύσανε στον Καναδά το 1966. Η μητέρα μου καταγωγής είναι από την Κεφαλονιά. Ο πατέρας μου πατρινός από την Πάτρα. Σπούδασα οικονομικά στο Πανεπιστήμιο Κονκόρδια του Μοντρεάλ. Έχω μία αδερφή που μένει εδώ και εκείνη. Έχω 2 παιδιά, ένα αγόρι, ένα κορίτσι. Στην Ελλάδα πίσω έχω μεγάλη οικογένεια και από τις 2 πλευρές των γονιών μου. Ξαδέρφια πολλά. Παντρεύτηκα γυναίκα που Ζακυνθινιά, από τη Ζάκυνθος, πανέμορφο νησί. Εδώ δεν έχουμε ομοσπονδία. Έχουμε την ελληνική κοινότητα της Μίζωνος Μοντρεάλ. Άρχισε το 1906 και τώρα αυτός ο οργανισμός αντιπροσωπεύει όλους τους Έλληνες στην ίσο του Μόντρεαλ και στα περίχωρα. Είμαστε περίπου 70-75.000 Έλληνες. Έχουμε τις 6 εκκλησίες που τις διοικούμε εδώ στην κοινότητά μας. Έχουμε το σχολείο Σωκράτης Δημοσθένη. Είμαστε περίπου 1.400 μαθητές του ημερησίου σχολείου. Βασιζόμαστε να βοηθάει ο ένας τον άλλον. Σε αυτό το οικόπεδο υπάρχει η εκκλησία του Καθεδρικός Ναός του Αγίου Γεωργίου. Υπάρχει το κοινωνικό κέντρο που χωράει χωρητικότητα 750 άτομα περίπου. Απάνω από τα γραφεία της κοινότητας, το οικόπεδο της κοινότητας είναι η στέγη ηλικιωμένων. Ωστόσο, κοιτάμε επίσης να αποκτήσουμε και να κάνουμε ένα κοινωνικό κέντρο στο Λαβάλ, που το Λαβάλ είναι μία από τις περιοχές έξω από το Μόντρεαλ που έχει πάρα πολύ ελληνικό πληθυσμό. Και κοιτάμε μήπως καταφέρουμε να κάνουμε μια προσπάθεια να βάλουμε και εκεί πέρα ένα ακαδημαϊκό κέντρο, θα το ονομάσουμε, αποκαλέσουμε, με σχολείο, γυμναστήριο, αμφιθέατρο, κάτι που δεν μπορούσαμε να έχουμε εδώ σε αυτή τη στιγμή. Με την κρίση στην Ελλάδα έχουμε διαπιστώσει εδώ στην παροικία μας νέα παιδιά
νέα μυαλά που έρχονται από την Ελλάδα και προσπαθούν να αντικαταστούν εδώ στο Καναδά, στο Μόντρεαλ. Μου έχουν πει μερικοί, έκανα το καλύτερο βήμα, μου λείπει η Ελλάδα, θα ήθελα να είμαι στην οικογένεια πίσω, αλλά για το οικονομικό και για την καλυτέρευση, την καλύτερη ζωή που μπορώ να προσφέρω στα παιδιά μου, αποφάσισα να έρθω στο Montreal και μέχρι τώρα πάμε καλά. Καλό θα είναι το Hellenic DNA να μεγαλουργήσει και να μπορεί να διανέμει τις εκπομπές όλων των Ελλήνων παγκοσμίως, γιατί έτσι και η νεότερη γενιά θα μπορεί κάλλιστα να μπει απάνω στον υπολογιστή ή στην τεχνολογία των τηλεφώνων να μάθει και να παρακολουθήσει τα νέα του Hellenic DNA. Ένας χρόνος Hellenic DNA. Ένας χρόνος με πλούσια ρεπορτάζ και πολλές αποκλειστικές συνεντεύξεις ομογενών που μπορεί να δημιουργούν μακριά από την πατρίδα τους, αλλά έχουν μέσα τους πάντα και παντού την Ελλάδα. Μέσα στους 12 αυτούς μήνες ταξιδέψαμε σχεδόν παντού στην Αμερική και εκατοντάδες σπουδαίοι Έλληνες της Διασποράς μας τίμησαν, χαρίζοντάς μας τις εμπειρίες τους. Είμαστε ευγνώμονες πρώτα και κύρια στις επιχειρήσεις που μας στηρίζουν διαφημιστικά, στους συνεργάτες που προσπαθούν πάντα για ένα άρτιο αποτέλεσμα και φυσικά στους χιλιάδες τηλεθεατές μας, οι οποίοι ενδιαφέρονται για αυτό το φιλόδοξο εγχείρημα στην Αμερική που σήμερα κλείνει 1 χρόνο λειτουργίας. Δείτε τι είπαν κάποιοι από τους φιλοξενούμενους Έλληνες της Διασποράς στην κάμερά μας. Να καταφέρετε να βρείτε και να μιλήσετε και να πάρετε συνέντευξη από όλους όσους Έλληνες του εξωτερικού θέλετε και μπορείτε, γιατί πιστεύω ότι υπάρχουν πολλοί Έλληνες τους οποίους δεν τους έχουμε ακούσει ποτέ, οι οποίοι είναι καλύτεροι στον τομέα τους, στις επιστήμες, στον αθλητισμό, στις τέχνες, οτιδήποτε και δεν τους ξέρουμε καν. Και νομίζω θα ήταν πολύ σημαντικό να τους μάθουμε. Εύχομαι στο Hellenic DNA μακροβιότητα. Το DNA είναι brilliant. The spirit of Hellenism, Hellenic DNA. Το νέο Hellenic DNA που είναι στη Νέα Υόρκη κάτι καινούριο, έχει κλέψει τις καρδιές μας, όχι μόνο στα ομογενειακά, όχι μόνο στα κοινωνικά, αλλά τώρα και στο ποδόσφαιρο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Πάνο τον Σατζόγλου. Το Hellenic DNA να είναι καλοτάξιδο. Εύχομαι καλή δύναμη για αυτή την όμορφη προσπάθεια, κάθε αρχή και δύσκολη, αλλά νομίζω έχετε αρκετές προοπτικές γιατί ξεκινάτε δυναμικά και είσαστε πάντοτε παρόντες σε κάθε εκδήλωση. Γι' αυτό σας συγχαίρω, καλή προσπάθεια, καλή επιτυχία στο έργο σας. Ήθελα έτσι από την ψυχή μου θα πω ότι η εκπομπή το DNA, το οποίο με έχει εντυπωσιάσει εδώ που τα λέμε, και είναι ένα θαυμάσιο μέσο επικοινωνίας, να ταξιδέψουμε σε όλη την Ιφίλιο, γιατί ο ελληνισμός είναι οικουμενικός. Δεν ανήκει σε μια χώρα, σε μια τοποθεσία. Εύχομαι λοιπόν το DNA όχι μόνο να ταξιδέψει, αλλά να γίνει και καπετάνιος του ταξιδιού και να είναι πάντα σε ήρεμες θάλασσες και να πηγαίνει πάντα μπροστά. Το Hellenic DNA επιτελεί κοινωνικό έργο. Θεωρώ ότι ο Πάνος Σατζόγλου κάνει μια εξαιρετική δουλειά. Καλύπτει ένα μεγάλο κενό το οποίο υπήρχε για μεγάλο χρονικό διάστημα στην ελληνική ομογένεια και κατά κύριο λόγο έχει ένα εξαιρετικό ακροατήριο από νεότερο ελληνισμό. Εμείς οι άρτιοι αφιχθέντες, γιατί 10 χρόνια θεωρείσαι νιούφι στις Ηνωμένες Πολιτείες. Το θαυμάζουμε, το επικροτούμε και θα ήθελα να πω σε όλους να το στηρίξουμε, γιατί αξίζει. Αυτή είναι η υπογραφή μας. Αυτό είναι που θα αφήσουμε για τις επόμενες γενιές. Εύχομαι στο DNA την ίδια δύναμη, την ίδια έμπνευση, την ίδια αποφασιστικότητα και δημιουργικότητα για να συνεχίζει να κρατάει τόσο ψηλά τον πύχη της ενημέρωσης για την ομογένειά μας. Ενθέρμως και ολοθέρμως δίνω τα θερμά μου συγχαρητήρια και στον ιδρυτή, τον κύριο Σατζόγλου, αλλά και σε όλους τους υπολείπους οι οποίοι ακολουθούν, ενημερώνονται, διαβάζουν και είναι σε καθημερινή επαφή με τις πλατφόρμες του Hellenic DNA. Θερμά συγχαρητήρια. Το Hellenic DNA είναι μια φιλότιμη προσπάθεια από ένα άτομο το οποίο για χρόνια τον παρακολουθώ, τον ακούω, τον Πάνο τον Σατζόγλου,
Πιστεύω ότι είναι ένας πάρα πολύ καλός επαγγελματίας. Πιστεύω ότι μπορεί να παίξει ένα σημαντικό ρόλο στο χώρο της ελληνοαμερικανικής δημοσιογραφίας και όχι μόνο. Και πιστεύω ότι αυτή η προσπάθεια είναι μια σοβαρή προσπάθεια, μια σημαντική προσπάθεια, μια προσπάθεια που πρέπει να ενισχυθεί και να υποστηριχθεί από όλη την ομογένεια. Για το Hellenic DNA έχω να πω ότι έχει αρχή και δεν θα έχει τέλος. Και μας χρειάζεται το όραμα, χρειάζεται γιατί το βλέπουν πάρα πολλοί κόσμος, χιλιάδες κόσμος. Είναι αυτό που μας έλειπε. Μπράβο σου, γιατί βρέθηκε στη Σύρο. Μπράβο σου, γιατί γενικά κυνηγώντας να το κάνεις αυτό, είμαι βέβαιος ότι όπως και στη δική μου την περίπτωση δεν έχουμε εύκολα προγράμματα. Στεναχωριέμαι για αυτό που το λέω, αλλά μπράβο σου, γιατί τελικά αυτό που χρειάζεται, το βήμα μας το δίνεις και το χρειάζεται η διασπορά και το χρειάζεται ο ελληνισμός να μάθει αυτές τις μικρές ιστορίες που μπορούν να εμπνεύσουν κάποιους. Εύχομαι κάθε επιτυχία και από εδώ λέω ότι θα στηρίξουμε την προσπάθειά σου και προσωπικά και εταιρικά, αλλά από εκεί πέρα και με οποιονδήποτε μπορούμε να συνομιλήσουμε, γιατί χρειαζόμαστε τέτοια βήματα. Αυτό το νέο δημιούργημα να δώσει εικόνα, ήχο, πληροφορία, η οποία θα είναι κάτι που θα οικοδομεί αυτόν που ακούει, θα είναι κάτι το οποίο θα υπάγεται στην κατηγορία της φανερώσεως της αλήθειας σε μια εποχή που χαρακτηρίζεται ως εποχή μετά την αλήθεια, σε μια εποχή που χαρακτηρίζεται για έλλειμμα κρίσεως και επομένως προσδοκούμε με πολύ αγάπη και με πολύ χαρά αυτή τη νέα προσφορά, αυτή τη νέα δημιουργία. Τη χαιρετίζουμε και ευχόμεθα να είναι ένα φως εδώ σε αυτόν τον χώρο. Πάνω διάλεξες και ένα καταπληκτικό τίτλο, το Hellenic DNA, γιατί πραγματικά το DNA μας είναι πολύ δυνατό. Κρατάει σε όλους αυτούς τους αιώνες και σου εύχομαι αυτή την καταπληκτική δουλειά που κάνεις να τη συνεχίζεις, να τη συνεχίσεις και να φτάσεις ακριβώς σε αυτό το επίπεδο που θέλεις και κάποια στιγμή να έχουμε και συνεργασία με το δικό μας δημοτικό ραδιόφωνο, με τα δικά μας μέσα. Αυτή η δουλειά, η εξαιρετική δουλειά που κάνεις, να μπορούμε να την αξιοποιήσουμε και στη Θεσσαλονίκη και στη χώρα μας. Το Hellenic DNA άρχισε απαλά μπορώ να πω, σταδιακά, αλλά δεν είναι ο άνθρωπος πίσω από το DNA άγνωστος, τουλάχιστον σε μένα, αλλά και στην ευρύτερη ομογένεια. Για τα λίγα χρόνια που έχει εδώ ήταν έμπρακτη η παρουσία του. Με τη δουλειά του, μπορώ να τονίσω εδώ, με τη σωστή δουλειά του, έκανε και αυτό το πρόγραμμα, το οποίο πιστεύω ότι θα έχει και συνέχεια και επιτυχία. Όπως ξέρουμε, το Hellenic DNA ξεκίνησε στις ΗΠΑ, αλλά αυτό δεν φτάνει για μας. Πρέπει να απλωθεί παγκοσμίως, διότι εμείς οι Έλληνες είμαστε παντού, με το ίδιο αίμα, το ίδιο DNA, και περιμένουμε το Hellenic DNA μέσα σε ένα πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα να είναι παντού και να μας αγκαλιάσει όλους. Είμαι θαυμαστής. Πραγματικά είναι μια υπέροχη δουλειά. Είναι κάτι που έλειπε από τον ελληνισμό μας και ειδικά τον απόδημο ελληνισμό. Πιστεύω ότι θα απλώσει τα φτερά του σε όλο τον κόσμο. Είναι αγγίζουν τόσο πολύ την τελειότητα οι παραγωγές του και μάλιστα η δική σου συμβολή, φίλε Πάνο Σατζόγλου, είναι τόσο μεγάλη και είμαι πολύ περήφανος που είσαι φίλος μου και όλη αυτή η ομορφιά, αυτή η δυναμική του καναλιού αυτού έτσι διαχέεται σε όλο τον κόσμο και με κάνει περήφανο. Να ξέρεις ότι πραγματικά επιτελείς ένα πάρα πολύ σημαντικό έργο. Η φωνή σου ακούγεται παντού, είσαι η φωνή του Έλληνα, είσαι η φωνή του οικουμενικού ελληνισμού, όπως ανέφερα πιο πριν, και να γνωρίζεις ότι με τις μικρές μας δυνάμεις ή τις μεγαλύτερες, όσο μπορούμε, όσο μπορώ, θα είμαστε δίπλα σου, γιατί πραγματικά κάνεις τη φωνή της Ελλάδας να ακούγεται ισχυρή και ακόμα και σε αυτό το πολυπολιτισμικό κέντρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Να έχεις υγεία, να έχεις δύναμη και πάντα προς τα πάνω. Θέλω να πάρω αυτή την ευκαιρία και να ευχαριστήσω το Hellenic DNA που ήρθε εδώ στο Tarpon Springs για να πάρει αυτές τις εικόνες, ιστορικές εικόνες, και να τις δώσει σε όλο τον κόσμο, και θέλω να σας ευχαριστήσω προσωπικά. Εύχομαι κάθε καλό στο Hellenic DNA, γιατί μπορείτε
να φτάσετε σε ανθρώπους που δεν έχουν καταλάβει ακόμα ότι ο ελληνικός πολιτισμός είναι η βάση του σημερινού ανθρώπου, όχι μόνο της αρχαίας Ελλάδος και του αρχαίου πολιτισμού, είναι για το μέλλον. Ένας χρόνος Hellenic DNA. Σας υποσχόμαστε για τον δεύτερο κύκλο εκπομπών έγκυρη ενημέρωση και πλούσιο ρεπορτάζ με Έλληνες της Διασποράς. Η εξέλιξη της τεχνολογίας και των πολυμέσων δίνουν την δυνατότητα στο Hellenic DNA να το παρακολουθούν οι θεατές παντού και να βιώνουν την ίδια στιγμή ό,τι ακριβώς διεξάγεται στην Αμερική. Αυτή είναι και η μαγεία του διαδικτύου. Όλα τα θέματα ξεχωριστά αλλά και ολόκληρες τις εκπομπές μπορείτε να τις παρακολουθήσετε στο website αλλά και σε όλα τα social media του καναλιού, μεταφρασμένα σε 2 γλώσσες, ελληνικά και αγγλικά. Κυρίες, δεσποινίδες, κύριοι, το παραγωγικό ταξίδι του Hellenic DNA να προβάλλει τις αρετές σπουδαίων προσωπικότητων που θα γίνουν παράδειγμα στους απανταχού Έλληνες και φιλέλληνες της γης συνεχίζεται. Τα λέμε τον επόμενο μήνα. Γεια σας!